Έδρα στο θεσμό του κυπέλου. Τι ήταν αυτό που δεν πήγε καλά στο δεύτερο ημίχρονο? Ναι, ήμασταν πράγματι σύνδετοι στο δεύτερο ημίχρονο, ενώ στο πρώτο ημίχρονο παίξαμε ωραίο ποδόσφαιρο, κάναμε ευκαιρίες, δεν μπήκε το γκολ. Στο δεύτερο πραγματικά δεν ήμασταν αυτοί που έπρεπε. Δεν θα σταθώ τώρα σε ορισμένα παιδιά τα οποία έλειπαν. Πραγματικά δεν πήγαμε καλά στο δεύτερο και νομίζω ότι τηθήκαμε δίκαια μετά. Ήταν ένα μάτι σφιχτό, πιστεύετε στο κεντρό να πάνε στον γκολ? Έτσι φαινόταν. Πραγματικά έτσι φαινόταν. Είναι καλή ομάδα η ομάδα της περιοχής σου. Μια και δίνω σε σένα το. Εμένα μου άρεσαν τα παιδιά. Τα παιδιά. Έγινε καλό παιχνίδι και σήμερα βγάλαμε κι εμείς πολύ χρήσιμα συμπεράσματα ενώπιση του πρωταθλήματος. Να σταθούμε λίγο εκεί πέρα. Μέχρι το πρωτάθλημα δεν υπάρχει επίσημη υποχρέωση, να θυμάμαι καλά. Άρα πάμε στην τελική ευθεία. Είστε έτοιμοι? Όχι ακόμη. Έχω τη γνώμη, δεν είμαστε έτοιμοι. Πιστεύω και εσείς με την εμπειρία που έχετε στα γήπεδα δεν είμαστε ακόμη έτοιμοι. Αυτό αποδείξαμε στο δεύτερο ημίχρονο.